Αφού δημιουργήσαμε το κατάστημά μας, πάμε να δούμε ένα από τα πιο σημαντικά εργαλεία της εφαρμογής, το Daily Schedule, δηλαδή το ημερήσιο πρόγραμμα. Από το αριστερό μενού, κάτω από την καρτέλα κρατήσεις, επιλέγουμε Daily Schedule. Εδώ, το πρώτο πράγμα που βλέπετε είναι η λίστα με τα καταστήματά σας. Κάνουμε κλικ στο κατάστημα που θέλουμε να διαχειριστούμε για να δούμε το ραντεβού του. Μόλις μπούμε, έχουμε μπροστά μας ολόκληρο το πρόγραμμα των επαγγελματιών για τη συγκεκριμένη ημέρα. Στο πάνω μέρος της οθόνης υπάρχει μία μπάρα με την ημερομηνία. Μπορείτε πολύ εύκολα να πλοηγηθείτε στις επόμενες ή τις προηγούμενες ημέρες χρησιμοποιώντας τα βελάκια δεξιά και αριστερά προκειμένου να ελέγχετε το πρόγραμμα όλης της εβδομάδας ή του μήνα. Αν παρατηρήσετε, τα κουτάκια με τις ώρες κάτω από κάθε επαγγελματία έχουν διαφορετικό χρώμα. Αυτά τα χρώματα είναι ο οδηγός σας, καθώς σας δείχνουν αμέσως την κατάσταση του κάθε time slot. Στο κάτω αριστερά μέρος της οθόνης υπάρχει ένα πολύ βοηθητικό υπόμνημα που τα εξηγεί αναλυτικά. Το γκρι χρώμα αφορά τις περασμένες ημερομηνίες και ώρες. Το λευκό κουτί με το πορτοκαλί περίγραμμα σημαίνει ότι η ώρα είναι ελεύθερη και διαθέσιμη για να κλειστεί ραντεβού. Το ανοιχτό γαλάζιο δείχνει το προγραμματισμένο διάλειμμα του υπαλλήλου εντός της ημέρας. Το μαύρο χρώμα σημαίνει ότι η συγκεκριμένη ώρα είναι εκτός του κανονικού ωραρίου εργασίας του κουρείου ή του υπαλλήλου. Το έντονο κόκκινο σημαίνει ότι το ραντεβού έχει κλειστεί κανονικά από κάποιον πελάτη μέσω της εφαρμογής. Και τέλος, το σκούρο πορτοκαλί σημαίνει ότι η ώρα έχει δεσμευτεί χειροκίνητα από εσάς, τον διαχειριστή του καταστήματος. Και κάπου εδώ προκύπτει μια πολύ βασική απορία. Τι γίνεται στην περίπτωση που κάποιος πελάτης σας πάρει τηλέφωνο ή σας στείλει μήνυμα στο Instagram και δεν κλείσει το ραντεβού του μέσα από την εφαρμογή? Η διαδικασία για εσάς είναι πανεύκολη. Ελέγχετε απλά τις διαθέσιμες ώρες σας στο Daily Schedule και πατάτε πάνω στην ελεύθερη ώρα που συμφωνήσατε με τον πελάτη. Αμέσως θα εμφανιστεί ένα αναδυόμενο παράθυρο, ένα pop-up, το οποίο σας ζητάει το όνομα και το τηλέφωνο του πελάτη. Μόλις το γράψετε, πατάτε το κουμπί Block Time Slot και το ραντεβού έχει κλειστεί χειροκίνητα, παίρνοντας το σκούρο πορτοκαλί χρώμα που λέγαμε πριν. Φυσικά, η συμπλήρωση αυτών των πεδίων είναι εντελώς προαιρετική. Μπορείτε να συμπληρώσετε μόνο το ένα από τα δύο ή και κανένα, αν για παράδειγμα βιάζεστε. Ο μόνος σκοπός αυτών των πληροφοριών είναι να βοηθήσουν εσάς στην καλύτερη οργάνωση των ραντεβού σας. Τέλος, αν με τα βελάκια της ημερομηνίας πλοηγηθείτε σε μια μέρα όπου κάποιος επαγγελματίας έχει δηλώσει ρεπό ή άδεια, τότε κάτω από το όνομά του δεν θα εμφανίζονται καθόλου κουτάκια με ώρες, αλλά θα βλέπετε απλώς το μήνυμα The employee has a day off, υποδηλώνοντας ότι απουσιάζει τη συγκεκριμένη ημερομηνία. Κάτι τελευταίο, η σελίδα του Daily Schedule ανανεώνεται αυτόματα ανά 30 δευτερόλεπτα. Με αυτόν τον τρόπο δεν χρειάζεται να κάνει χειροκίνητη ανανέωση ο υπάλληλος και είστε πάντα σίγουροι ότι έχετε μπροστά σας την πιο ενημερωμένη εικόνα του ραντεβού σας.